Γερμανικό υποβρύχιο βυθίζει τον Οκτώβριο του 1916 το ελληνικό πλοίο Αγγελική που έπλεε με προορισμό τη Θεσσαλονίκη μεταφέροντας επιβάτες και εμπορεύματα. Τρίτος χρόνος του Μεγάλου Πολέμου. Ενώ οι συσχετισμοί δυνάμεων στην ξηρά δημιουργούν στασιμότητα και ισορροπία, ο πόλεμος κρίνεται ψηλότερα ή χαμηλότερα από την επιφάνεια της γης. Το αεροπλάνο στον αέρα και τα υποβρύχια στους βυθούς δίνουν νέες διαστάσεις στη γιγαντιαία αυτή σύγκρουση. Από την αρχή του πολέμου, τα αγγλικά και γερμανικά συμφέροντα συγκρούστηκαν στη θάλασσα και το Δεκέμβριο του 1914 η Αγγλία εξασφάλισε τις θαλάσσιες επικοινωνίες της βυθίζοντας τα γερμανικά καταδρομικά κοντά στα νησιά Φόκλαντ. Έτσι πια, οι κεντρικές δυνάμεις χρησιμοποιούν τα υποβρύχια για να κερδίζουν τις νίκες τους στους βυθούς. Χτυπούν ακόμη και ουδέτερα πλοία, φορτηγά είτε επιβατικά. Το Μάη του 1915, γερμανικά υποβρύχια βύθισαν το αγγλικό υπεροκεάνιο Λουζιτάνια, ανάμεσα στους επιβάτες του οποίου ήσαν και πολλοί Αμερικανοί. Παρόλες τις διαμαρτυρίες και απειλές της συμμετοχής στον πόλεμο που εκτοξεύει ο πρόεδρος Γουίλσον από τις Ηνωμένες Πολιτείες, τα γερμανικά υποβρύχια συνεχίζουν τη δράση τους στον Ατλαντικό, στη Βόρεια Θάλασσα και στη Μεσόγειο.